Καλησπέρα σε όλους. Συγχαρητήρια στην ΑΕΚΑΡΑ. Φιγουράρει στην πρώτη θέση του βαθμολογικού πίνακα της Super League, με αυτή την τεράστια ανατροπή και με αυτόν το γίγαντα και στρατηγό Νίκολιτς, που είναι δάσκαλος των δασκάλων των ανατροπών. Επιτέλους έσπασε αυτή η κατάρα των Χριστουγέννων μέσα εισαγωγικά και πήραμε τη νίκη πριν τα Χριστούγεννα για να έχουμε καλά Χριστούγεννα, καλά Αικούγεννα και καλή Πρωτοχρονιά. Η ομάδα χρειάστηκε να βάλει για ακόμη μια φορά περισσότερα γκολ για να μετρήσουν λιγότερα, δηλαδή βάλαμε 5 και μέτρησαν μόνο τα 2, χάσαμε και πέναλτι. Ξεκινήσαμε καλά, ήμασταν όμως άτυχοι, βρεθήκαμε πίσω στο σκορ με 0-1. Στην πορεία ο Όφι μπορούσε να κάνει και το 2-0 με δοκάρι, εκεί ήμασταν τυχεροί, βάλαμε 5, μετρήσαν τα 2, κάναμε αυτή την τεράστια ανατροπή για ακόμη μια φορά. Στις τάξεις ΑΕΚ είμαστε πάρα πολύ αισιόδοξοι, πάρα πολύ χαρούμενοι, μετά και την Πέμπτη που προκριθήκαμε τρίτη στην Ευρώπη και σήμερα είμαστε πρώτοι στο βαθμολογικό πίνακα, μετά και την ισοπαλία του Ολυμπιακού, που ο Ολυμπιακός μετά και την εξάρα από την Μπαρσελόνα δεν πατάει καλά από τότε και μετά. Να πω και ένα σχολιασμό για τις υπόλοιπες ομάδες. Ο Παναθηναϊκός δείχνει ότι έχει μεγάλα προβλήματα, διότι είναι αρκετά πίσω στο βαθμολογικό πίνακα. Ο ΠΑΟΚ είναι σε καλό σημείο, αλλά και πάλι με όλο αυτό που βρίσκεται μία δεύτερος, μία τρίτος, μία πρώτος, μία δεύτερος και δεν μπορεί να έχει σταθερότητα, δείχνει μία αναστάτωση στους φιλάθλους του ΠΑΟΚ, αλλά θα συνεχίσουμε με τα δικά μας. Εμείς είμαστε αισιόδοξοι, είμαστε χαρούμενοι, φιγουράρουμε πρώτοι στη βαθμολογία, δεν έχουμε να πούμε πολλά. Καταφέραμε και πήραμε την ανατροπή. Εμείς οι φίλοι της ΑΕΚ ζητήσαμε πρωτάθλημα και κύπελο στο τέλος του αγώνα. Για μένα, πέρα από τον MVP, το Γιόβιτς που βγήκε μεγάλος και MVP σήμερα είναι ο Λούμπισιτς. Έβαλε ένα γκολ, το άλλο ακυρώθηκε, ήταν παντού, έπαιξε πάρα πολύ καλά, όπως έπαιξε πάρα πολύ καλά και ο Γιόβιτς. Αρχίζει και βρίσκει πάρα πολύ δυνατό και καλό ρυθμό ο Γιόβιτς. Πάμε πολύ καλά, δεν έχω να σας πω πάρα πολλά. Αυτή είναι η δεύτερη εκπομπή μας. Κάντε μία εγγραφή στο κανάλι μας, κάπως έτσι βοηθάτε τον αλγόριθμο. Καλά Χριστούγεννα σε όλους. Καλές γιορτές, καλά Αικούγεννα, καλή Πρωτοχρονιά.